πράγμα. Εδώ. Τι κάνουμε τώρα, Λίζα? Είναι ο γιος όμως που να βάλω μέσα στο φουκό μου. Είναι που πιάνεις φύλλα, φρέσκος τώρα. Είναι φρέσκος, να σας λίγο και το τούτο μου να φαίνομαι όμορφη. Εντάξει, σας στήκα. Να φαίνεται όμορφη. Εγώ δεν το βάλω, έχει που το βάλω φύλλα σωστά, επειδή τούτος είναι και πλατή φύλλος. Δοκίμασα τον και με φύλλα σωστά, σαν να με μου πολύ αρέσει και έτσι ολόκληρο να φαίνεται. Κοφκούμε το λίγο ώρα πριν να το βάλουμε στο φουκό. Η γιαγιά μου που ήταν πολλά νοικοκυρά, ελάλε μου, άμα είναι να αρκέψετε μια δουλειά, να δίνετε τα μαλλιά σας πίσω και να βάλετε και μια μποθιά. Για να διατηρούνται τα ρούχα σας, αν σας έρθει κάποιος, να μην είσαστε λερωμένες. Κάλετε την μποθιά, τα ρούχα σας που μέσα είναι καθαρά. Να μην σκουπίζεστε πάνω σας. Βράζω το σουσάμι μου μαζί με λίγο λεμόνι, χυμό λεμονιού και να τον απλώσω πάνω στην πετσέτα μου ώστε να σισαμώνω τα φύλλα μου. Να που κάνεις? Βάζω το με νερό και βάλω και 3 σταγόνες λεμόνι για να μείνει άσπρο. Βάλουμε το στο τρυπηδό μας και πλένουμε. Το φουκό μου έκανα τον που τα ψες, η ώρα 9. Τώρα είναι περίπου 10.30, αφήνεις το 12-13 ώρες, εξαρτάται να το δεις να φουσκώσει έτσι να πατάς και να θωρείς τον εμάς είναι εμπαμένος, είναι με προζύμι και τώρα τον ξυπνούμε έτσι λέμε, θα τον ξαναζυμώσω, θα βάλω, επειδή έβαλα 4 τυριά, για κάθε τυρί βάλω μια κουταλιά κοφτή, όχι πολλά γεμάτη, baking powder. Να βάλω το δυόσμο μου, τώρα θα το ζυμώσω. Δεν ήξερα αν θέλει ακόμα κανέναν αυγό. Να δω. Ποιος ήξερε? Εγώ, να δω τώρα, μπορώ να το ζυμώσω. Αν χρειάζεται άλλο κανέναν αυγό. Και προτιμώ τον ασφιχτός για να μην με ξεχυλίζει. Άμα τον πιάνεις έτσι, βασικά άμα τον πιάνεις έτσι και αν κολλάπας στα σέρκα σου, είναι μια χαρά. Ωραία. Εγώ θα το βάλω, να μην το χαμνίσω. Διότι αν φτάσεις και χαμνίζεις τον, ύστερα είναι δύσκολο να θέλεις να βάλεις αλεύρια, να βάλεις ιστορίες μέσα. Όχι. Ωραία. Θα βάλω το δυόσμο μου. Θα μπει ο δυόσμος. Τώρα να τον αγκατέψω να δω πόσο έπιασε μέσα. Και αρέσκει μου που άντρας μου ρωτάμε, διότι έχει νεαρές κοπέλες που είναι ξαναφτιάξασαι. Εμείς επειδή τα ξέρουμε, κάποια πράγματα θεωρούμε τα αυτονόητα, αλλά και εγώ που ήμουν πρωτάρα, δεν καταλάβαινα κάποια πράγματα. Εκείνες εξηγούσαν τα, νομίζασαν ότι τα καταλάβαινα. Νομίζω είναι αρκετός, δεν βλέπεις καλό. Είναι καλός, αρκετός. Εγώ βάλω και σταφιδάκια, τα σταφιδάκια είναι προαιρετικά. Αλλά αρέσκει. Το άρεσε τώρα? Να τα βάλω τώρα. Να φέρω τα δικά μου, τα οποία έκανα από το καλοκαίρι που το αμπέλι μου. Τα έχω καθαρίσει, τα πλύνει. Ο φούρνος μας πρέπει να φτάσει στους 350 και να πάει στους 220 που να τον καθαρίσουμε για να βάλουμε τις φλαούνες. Άρα πυρώνουμε τον πρώτα στους 350. Καλά, να τον δούμε να σπρίσουν τα χείλη του. Απλώνουμε τα καρβούνα πάνω στην πλάκα. Περιμένουμε τον να πέσει η θερμοκρασία 250. Καθαρίζουμε τον πλάκα τελείως που τα καρβούνα, φέρνουμε λίγα μπροστά. Και όταν η θερμοκρασία πέσει στους 220, τότε φουρνίζουμε τις φλαγούνες. Τα έχω πλύνει, είναι δικά μου σταφιδάκια, δικής μου παραγωγής. Ναι, και τρώεις κιόλας. Πολλά ωραία. Αν θέλεις ο άντρας μου μπορεί να φάει και ζώος κανένα. Όχι, είναι πολλά ωραία. Αφού σου λέω. Άλλο να τα κάνεις μόνη σου, άλλο η χαρά, έχει τους κόπους, αλλά όποια τα γνωρίσει τούτα όλα τα πράγματα, η ζωή της είναι διαφορετική. Είσαι πιο χαρούμενος άνθρωπος, παίρνεις που τη φύση, διά σου η φύση και διάτσεσαι παρακάτω. Άρα τούτον είναι το ζυμάρι που έχω κάνει πριν μια ώρα. Ναι, εντάλλως το έκαμες. Το αλεύρι, έβαλα 3 κιλά αλεύρι, τα 2 χωριάτικα και το 1 φαρίνα. Έβαλα
ένα κουταλάκι μέχλεπι, ένα κουταλάκι μαστίχα, κουπανισμένα αυτά, μια κουταλιά γλυκάνισον πάλι κουπανισμένο, ένα φακελάκι μαγιά και 2 κουταλάκια ζάχαρη. Τα ανακάτεψα μέσα στο αλεύρι μου. Μετά έπιασα στην άκρη της κούπας μου, της λεκάνης μου και έβαλα κάθε κιλό αλεύρι, βάζω ένα φλιντζάνι προζύμι. Επομένως έβαλα 3 φλιντζάνια προζύμι, έβαλα 1,5 ποτήρι χυμόν, εγώ κάνω το με το χυμόν του πορτοκαλιού, το αμέρλι που είναι και πιο γλυκά, φρέσκο, έβαλα το προζύμι, το χυμό μου και έβαλα και 5 αυγά, σωστά. Και διάλυσα το προζύμι μου στην άκρη της λεκάνης μου, εδώ της κούπας μου. Μετά, όταν τα διάλυσα, έφερνα λίγο το αλεύρι μου. Όταν είδα ότι δεν τραβούσε άλλον, έβαλα και νερό χλιαρό. Και ζύμωσα το υπόλοιπο με νερό χλιαρό. Και άφηκα το, εγώ συνήθως, άμα το κάνω το ζυμάρι μου, η λεκάνη μου πρέπει να είναι καθαρή, την καθαρίζω και το βάλω σε ένα σακούλι και το κλείω και σεβάζω το. Μάλιστα. Που βλέπετε. Και είναι έτοιμο τώρα να ανοίξεις φύλλα. Και να ανοιχτού φύλλα. Ωραία, εντάξει. Να το περιμένεις καθόλου, ξαναρκέψεις. Όχι, να αρκέψω. Πρέπει περίπου να είναι στο ίδιο μέγεθος. Για να τις κάνετε περίπου στο ίδιο μέγεθος όλες τις φράουλες να ψηθούν ομοιόμορφα όλες. Εγώ το σισάμι μου ασπρισμένο. Ναι, είναι που κάνεις τώρα. Σισαμώνω τις πίτες μου. Άνοιξες φύλλο. Ναι, άνοιξα το φύλλο μου. Σισαμώνω τις πίτες μου. Βάλω το μπουκάμα. Ένα αφήνω πολλές γωνιές, επειδή δεν τους αρέσει να μην έχει μέσα φουκό, έτσι εγώ κλείω τις έτσι. Να κοψίλες και με το ψήσιμο θα σηκωστούν κι άλλον, να βγουν πόξο. Έτσι πρέπει να είναι. Αν τις κάνεις φυκωμένες, δεν πειράζει φυκωμένες. Ασισάμι μόνο που κάτω βάλεις. Παντού. Μπορεί να μην μπήκε πολύ, θα το βρέξουμε ένα λουλίο διότι μπορεί να στέχνωσε. Και βάλω το πάνω σε χαρτάκια, κόφω αντικολλητικά χαρτάκια. Τέλει εδώ και βάλουμε και μια κουβερτούλα. Έχω μια πεθερά. Ανή τέλεια στρογγυλά φύλλα, αλλά δεν την έφεραμε φέτος δυστυχώς. Αν ήταν έτσι, κάνει ένα πράγμα έτσι. Δεν το κάνει έτσι μαμά σου έτσι. Κάνει το πράγμα έτσι. Έτσι. Παίρνουμε την παλίτσα μας. Έτσι λύσαμε καλά να πιάει. Να πιάνει το σουσάμι, είναι ωραίο, είναι υγιεινό το σουσάμι. Ας κάνουμε να γίνουν 29. Δεν είναι πολλά μεγάλες, είναι. Σκόσου ρε, είναι ψηλό σου. Μικρές, να τις τρώμε εύκολα. Τα κάρβουνα μας έχουν απλωθεί σε όλη την πλάκα του φούρνου. Τώρα θα δείξουμε και τη θερμοκρασία που έχει ο φούρνος. Η θερμοκρασία, όπως βλέπετε, είναι στους 350 βαθμούς. Τώρα περιμένουμε τη θερμοκρασία του φούρνου να πέσει στους 250 για να προχωρήσουμε με το καθάρισμα της πλάκας. Συνεχίζουν να γεμίζονται οι φλαούνες. Και θα είναι έτοιμες με το ετοίμασμα και του φούρνου. Η Λίζα γελά.
Φαίνεται ότι πάει καλά η δουλειά της. Να δείτε. Λίγο με το έσπασα αυκά, έβαλα και κάποια μόνο κρόκο και αλήφουμε τις που πάνω με το αυγό. Το ζυμάρι μου που ήταν 3 κιλά, ήταν 4 το τυρί, αλλά ζυμάρι έκανα 3. Κάνεις πιο λίγο, διότι δεν θέλεις 4 όπως εν το τυρί. Και μείνεις πίσω και λίγο και κάνεις κανένα παξεμάδι. Αλλά επειδή είμαι πορτοκάλι είναι πολλά ωραία. Να εγκαθαρίσεις την πλάκα σου ακόμα. Πως σε 55 λεπτά έγινηκα πόμπα. Τώρα μπορεί να εσκάλεις και έξω γιατί σκοτεινά μες στο φούρνο. Θα δεις ότι είναι τέλειες. Δουλειές σίγουρες. Όχι στην τύχη. Με το θερμόμετρο να ξέρεις τι σου γίνεται. Αυτό είναι.